Yo, yo, guys! Στο σημερινό βίντεο σας καλωσορίζω, βασικά short για την ακρίβεια, σας καλωσορίζω στο κανάλι μου, στο νέο μου κανάλι βασικά. Είμαι ο Captain Shadow 007 και στο κανάλι μου θα ανεβάζω Minecraft περιεχόμενο, θα μπαίνω σε διάφορους Minecraft servers, είτε και scripted σειρές. Θα παίζω με φίλους μου, μπορεί στο μέλλον να φτιάξω και έναν δικό μου σερβερ, αλλά για αρχή ο αρχικός μου στόχος είναι να φτάσουμε 30 subscribes και αφού πραγματοποιηθεί ο στόχος μου, θα ανεβάσω τις αναρτήσεις του καναλιού μου την IP ενός σερβερ με το όνομα VPSMP, που θα είναι ένας public server, survival, κανονικό survival. Έχει voice chat για να μπορείτε να φτιάξετε ευκολότερα themes και να μιλάτε. Είναι ένας απλός survival server, θα γίνονται διάφορα events σε αυτόν τον server. Δεν είναι ακριβώς δικός μου, είναι ένας φίλου μου και αυτό.